Φίλοι μου χρυσοθύρες, χαίρετε. Ξεκινάμε τα εκπαιδευτικά βίντεο, θα συνεχίσουμε να σας ενημερώνουμε σωστά. Θα φτιάχνω εγώ κάποια βιντεάκια μέσα στο YouTube να βλέπετε. Κάθε μέρα να γινόμαστε όλοι καλύτερα, γιατί όλη η οικογένεια των χρυσοθύρων πρέπει να γνωρίζει αρκετά από αυτά που έχουμε ερευνήσει εμείς και έχουμε ψάξει. Βλέπω τώρα μέσα στο YouTube πάρα πολλοί που βγαίνουν στο βουνό, βρίσκουν καρφιά, βρίσκουν σφαίρες, βρίσκουν κέρματα, βάζουν αντικείμενα, βρίσκουν και ένα μεγάλο θησαυρό και το βγάζουν στο YouTube και το βλέπετε εσείς. Θα τα αφήσουμε να το κάνουν αυτοί, γιατί εμείς τα κάναμε πρωτού 5-10 χρόνια αυτά. Να σας δείξουμε το σωστό τρόπο έρευνας. Θα χρειαστεί σήμερα να ανέβω στον πίνακα για να σας εξηγήσω πάρα πολλά βήμα-βήμα πώς θα γίνουμε καλύτεροι για να ψάξουμε κάποιο χαμένο θησαυρό που είναι έξω στην ύπαιθρο. Μπορεί να έχουμε βρει έναν άλλον στόχο και στα 10 μέτρα να υπάρχει ένα άλλο κομμάτι που δεν το έχουμε ερευνήσει. Θα τολμήσω να σας δείχνω πάντα καινούργια πράγματα, γιατί από αυτά που έχω ψάξει εγώ ο ίδιος. Εγώ σαν Μπολατίδης, πέρα που είμαι ένας έμπορας, όμως το χόμπι μου είναι μεγαλύτερο να ψάχνω για θησαυρούς. Ξεκινάω εδώ να χωρίσω ένα πίνακα. Αυτός ο στυλός δεν γράφει καλά όσο γράφει. Βλέπετε, έχω χαράξει εδώ στον πίνακα διάφορα αντικείμενα. Έχετε πάει πάνω στο βουνό και έχετε ψάξει για θησαυρούς. Μπορεί σε ένα τετράγωνο εδώ να βρήκαμε κονσέρβες. Πάρα πολλές κονσέρβες. Οπότε πήγαμε, πάντα θα μιλάμε για το ίδιο σημείο, δεν θα αλλάξω σημείο. Για να το καταλάβετε πρέπει να παρακολουθήσετε το βίντεο για να δείτε πώς ακριβώς πρέπει να ψάξετε. Εδώ βλέπετε, πήγαμε εμείς, βρήκαμε κονσέρβες. Αυτό είναι το ίδιο σημείο σε ένα μέρος στο βουνό, στην ίδια περιοχή που θέλουμε να ερευνήσουμε. Ή έχουμε βρει εδώ πέρα, σε ένα άλλο κουτί, από ένα τετράγωνο, στρατιωτικά κυβότια. 1-2 στρατιωτικά κυβότια. Σε ένα τρίτο βρήκαμε μία κάσα λίρες. Εδώ έχει μία κάσα λίρες, μπορεί να έχει και 2 κάσες λίρες. Έχουμε βρει αυτό. Μετά, στα 100 μέτρα από εδώ, στα 50 μέτρα, έχουμε βρει σφαίρες. Μπορεί και όπλα. Μπορεί και οβίδες. Σε ένα άλλο κομμάτι να έχουμε βρει στρατιωτικό υλικό, όπως είναι του υγειονομικού ενδιαφέροντος. Γάζες, κουτιά που έχουν μέσα στρατιωτική περίθραψη. Σε ένα άλλο να έχουμε βρει ρούχα, αποθήκες με χεροβοβίδες και πολλά ακόμα αντικείμενα. Τα καταλαβαίνετε όλα αυτά που λέω. Σε ένα άλλο μπορεί να έχουμε βρει μαγειρίες. Σε ένα άλλο μπορεί να έχουμε βρει κρεβάτια που κοιμόντουσαν οι αντάρτες. Σε ένα άλλο μπορεί να έχουμε βρει ένα πολυβολείο. Ένα μαγειρίο. Εδώ να έχουν τα μαγειρία τους. Εδώ. Και τους φούρνους που τρώγανε, φτιάχνανε ψωμί. Γιατί κατοικούσε, ήταν ολόκληρο στρατός. Σε ένα άλλο να έχουμε βρει τα χαρτιά τους, τον εξοπλισμό, τις αναφορές, τους χάρτες, το οργανωμένο αντικείμενο εδώ πέρα. Ή τι θέλουν να κάνουν, να έχουν κρύψει διάφορα. Και συνεχίζεται αυτό. Τι θέλω να πω. Στις σκοπιές πάνω στο βουνό, πάνω που φυλούσανε, υπάρχουν ακόμα τα κτίρια. Σε άλλα υπάρχουν που ήταν τα ζώα τους και τα είχαν για να τα σφάξουν. Σε ένα άλλο είχαν που παίρνανε συγκεντρώσεις, που μιλούσαν, που εκπαιδεύανε τα όπλα. Πάμε να δούμε όμως τι θέλω να σας πει ο Πολατίδης. Όταν πάτε στο βουνό, και εδώ πέρα μπορεί, σε αυτό το σημείο, να έχει και μια άλλη απόκρυψη με 4 κάσες λίρες. Εδώ να έχει ολόκληρη αποθήκη με θησαυρό, με όπλα, με τα πάντα. Ποτέ δεν τα κρύβανε σε ένα μέρος τις λίρες. Και εσείς που βρήκατε 2 κάσες λίρες εκεί ή βρήκατε σφαίρες, λέτε σφαίρες ήταν και σηκωθήκατε, φύγατε. Εκεί στα 50 μέτρα, στα 30 μέτρα, στα 100 μπορεί να κρύβεται και μια μεγάλη απόκρυψη, άλλη μία αποθήκη ή ένα μπρι γεμάτο λίρες. Ή βρήκατε τα μαγειρία, ή βρήκατε τις κατσαρόλες. Σε ένα τέτοιο σημείο τις προάλλες, κάποια παιδιά από εδώ από την έδασα, βρήκανε μία αποθήκη, η οποία την είχαν βρει άλλοι χρυσοθύρες ή οι ίδιοι αντάρτες, κάποιοι από το σόι τους.
Ψάξαν αυτοί, βγάλανε πολλά πράγματα από εκεί, σταματήσανε. Πήγαν αυτά τα άτομα από εδώ από την Έδεσα και βρήκανε ένα κυβότιο γεμάτο χρυσές λίρες. Γι' αυτό η αφορμή, αυτό το βίντεο που κάνω για σας, γιατί δεν κρατάω τίποτα για μένα και θέλω να τα μοιράζομαι όλα αυτά μαζί σας, αυτοί βρήκανε εδώ στρατιωτικό υλικό, βρήκανε ξυφολόχες, βρήκανε κονσέρβες, βρήκανε, σου λένε, αυτοί δεν είχαν τίποτα, άχρηστοι αντάρτες ήταν. Πάντα αυτή εδώ πέρα η ομάδα, η δεύτερη, αυτά μπορεί να τα είχαν βρει και πρωτού 2 χρόνια. Πάει η δεύτερη ομάδα γιατί είχε όρεξη και ασχολείται και ψάχνει και βρίσκουν μία κάσα λίρες με 5.500 λίρες. Πώς το ξέρεις, Πολατίδη? Ξέρω τα παιδιά, ξέρω την παρέα. Από αυτές τις λίρες έχω αγοράσει, έχω πάρει, με έχουν κεράσει, δεν θα σας πω τι έχει γίνει. Μια χαρά στα λέω, Πολατίδη, σας ανοίγει τα μάτια. Τι να σας πω, βρήκα 2 καρφιά, 2 σύρματα, 2 σίδερα, να σας κάνω βιντεάκια, βλακίες. Να σας κάνω κάτι το οποίο αυτό εδώ πέρα και εσείς που βρεθήκατε σε ένα σημείο. Και εδώ στο μεγάλο το δέντρο. Δίπλα βρήκατε 2 κάσες με όπλα. Μπορεί εδώ πέρα στα 50 μέτρα, γιατί αυτοί ζούσαν εκεί, ήταν ολόκληρο στρατός και ολόκληρο τάγμα. Αυτοί ζούσαν πάνω στο βουνό για 9 περισσότερα χρόνια. Από τα πρώτα Αντάρτικα, από το 40 έως το 49, είναι 9 χρόνια. Είχαν αποθήκες, είχαν ζώα εδώ πέρα που τα φιλούσε τσομπάνος. Κλέβαν από τα χωριά τα ζώα, πρόβατα. Δεν είχαν ψυγεία. Πού θα τα βάζανε? Θέλαν να σφάξουν 5 πρόβατα, σφάζαν 5 πρόβατα και το έτρωγε ο στρατός πάνω. Ήταν αντάρτικος στρατός. Δεν είχαν αλάτι. Τα φαγητά τους, έλεγε ο πατέρας μου, δεν ήταν πολύ νόστιμα. Γιατί ο πατέρας μου ζούσε εκεί πάνω. Όχι σαν αντάρτης. Στα πρώτα που πολεμούσαμε τους Γερμανούς ήταν αντάρτης. Στα δεύτερα είχε μείνει ένας θείος μου αντάρτης και ο πατέρας μου πήγε να το δει, γιατί πρώτα ξαδέλφια ήταν. Και τον έστελνε κάτω στο χωριό γιατί δεν ήθελε να συμμετέχει. Ο θείος μου δεν κατέβαινε γιατί έτρωγε ξύλο στο χωριό. Και δεν είχαν, λέει ο πατέρας μου, αλάτι. Πολύ ωραία κρέατα στο χωριό πεινούσαμε και οι αντάρτες πάνω είχαν φαγητά, γιατί πήγαιναν με τα όπλα και κλέβαν τα κοπάδια. Κλέβανε τα πάντα. Ήτανε πιάτσκο. Είχανε γιατρούς, είχανε νοσοκομεία, είχανε φούρνους. Πώς θα ζήσει ολόκληρο στρατόπεδο εκεί πάνω? Απλώς σιγά τους στείλανε στο γράμμο. Όμως αυτό πήρε 4-5 χρόνια πάνω στο βουνό. Δεν έγινε σε μία μέρα. Είχανε μαγειρία. Πώς θα τα τρώγανε? Ήτανε σκληροί άνθρωποι βέβαια όλοι αυτοί που ήταν πάνω στο βουνό, όμως είχαν και μυαλό, είχαν επίπεδο, ήταν γραμματιζούμενοι άνθρωποι. Υπήρχαν και οι αγράμματοι, υπήρχαν και οι ρουφιάνοι, υπήρχε και η οχράνα, αυτοί που πιστεύανε στο βουλγάρικο τάγμα. 1000 πράγματα. Αυτά που σας λέω είναι όλα αλήθειες. Δηλαδή, τις λίρες ποτέ δεν τις κρύβανε σε ένα μέρος. Και να έπεφτε κάπου, εδώ ήταν οι λίρες που ήταν για τροφοδοσία, εδώ ήταν μια κάσα. Εδώ ήταν τα λεφτά του καπετάνιου. Εκεί μπορεί ήταν τα λεφτά των Άγγλων. Οι Άγγλοι με τους αντάρτες είχαν μια απόσταση μπορεί και στο 1 χιλιόμετρο. Ποτέ δεν ζούσανε μαζί αρμονικά. Γιατί ζούσανε, η δημιουργία των ανταρτών ή των Άγγλων ήταν στο 1 χιλιόμετρο ή στα 500 μέτρα. Ποτέ δεν ήταν μαζί στο ίδιο μέρος να στρατεύανε. Γιατί οι Άγγλοι είχαν άλλη διοίκηση, γιατί κάναν σαμποτάζ και ήταν χώρια. Δεν ήταν ποτέ μαζί. Γιατί πήγα εγώ να ψάξω λίρες, μου λέει πού να ψάξουμε. Εδώ ήταν οι Άγγλοι, μου λέει, και εδώ ήταν οι αντάρτες. Το λέω πάμε εκεί που ήταν οι Άγγλοι, γιατί αυτοί θα έχουν λίρες. Οι δικοί μας τι δεν είχαν εδώ πέρα? Οι Άγγλοι, γιατί τις πιο πολλές λίρες, ο κάθε Εγγλέζος στρατιώτης είχε μαζί του 200 λίρες. Ήταν σαμποτέροι, ήρθαν εδώ να τεινάξουν γέφυρες, να δούνε πού είναι ο Γερμανός, πού είναι εκεί, πού είναι εκεί. Ακόμα και σήμερα τα αεροπλάνα που αγοράζει η Ελλάδα, για να το καταλάβετε εσείς φίλοι μου, γιατί ο Πολατίδης έχει μυαλό, δεν είναι ηλίθιος, μπορεί να κάνει το χαζό. Ρωτήστε όμως τον Χρόνη που λέει τις αλήθειες. Αγόρασαν αεροπλάνα οι Έλληνες από τους Γάλλους, αυτά τα περίφημα αεροπλάνα, για να πολεμήσουμε ποιους? Τους Τούρκους? Στη Ρωσία, για τον ΝΑΤΟ. Γι' αυτό τα φέρουν τα πάντα. Χεστήκαν αυτοί άμα πολεμούσαμε εμείς με τους Τούρκους. Αυτά όλα κοιτάνε προς τη Ρωσία τώρα. Οι βάσεις που γίνανε στην Αλεξανδρούπολη δεν γίνανε για την Τουρκία, γίνανε για τη Ρωσία. Και όταν θα προβαδίσουν οι Ρώσοι θα καταλάβουμε. Τώρα τι σας λέω εγώ? Αφήστε αυτά τα κανάλια, τα μπουρδέλα που υπάρχουν στο ελληνικό κράτος. Σας λένε βλακίες αυτοί όλοι οι δημοσιογράφοι
Ό,τι πουν τα αφεντικά τους λένε. Αύριο, άμα πουν τα αφεντικά τους να πούνε μιλήστε για σκάκι, θα μιλήσουν για σκάκι. Μιλήστε για το τένις, θα μιλήσουν για το τένις. Μιλήστε για κοιλώτες, θα μιλήσουν για κοιλώτες. Καταλάβατε. Όλος ο πλανήτης ξεσηκώθηκαν οι Αμερικάνοι να μας βοηθήσουν τώρα. Οι Αμερικάνοι, οι Εβραίοι, οι Ισραηλινοί, οι Άγγλοι, οι Γάλλοι, όλη την Ελλάδα αγαπήσαν. Οι Γερμανοί. Γίνεται εδώ πέρα ένα μεγάλο πράγμα, το οποίο τώρα δεν ξέρω και πόσο σας ξυπνάω. Είναι για τους Ρώσους. Γι' αυτό βλέπετε γλίγορα έρχονται τα αεροπλάνα, γλίγορα τα πάντα, γιατί θα γίνει ένα μεγάλο μπαμ. Δεν γλιτώνουμε από τους Ρώσους. Να μου πεις τώρα τι λες ρε Πολατίδη. Τα παίρνουν για τους Τούρκους. Αυτά όλα είναι του ΝΑΤΟ. Θα πάνε εκεί να βορβαδίσουν. Μη στεναχωριέστε. Ξέρω εγώ τι σας λέω. Πάμε όμως εδώ στην ουσία, γιατί δεν θα φεύγουμε από το θέμα. Είπαμε, θα είμαστε στην επικαιρότητα. Πάμε εδώ που μιλάμε για τις λίρες. Οι λίρες πάνω στα βουνά δεν ξέρει κανένας που είναι. Δηλαδή, αν ήξερε ο Πολατίδης, ο κάθε Πολατίδης, ο Γιάννης, ο Κώστας, ο Μανώλης, θα πήγε να τις έπαιρνε. Γι' αυτό σας λέω, μην πιστεύετε σε αυτούς που σας λένε εγώ ξέρω να λύνω σημάδια. Ή εγώ έχω ένα χάρτη, ξέρω που είναι οι λίρες, όμως άμα δεν μου βρεις αυτό το σημάδι δεν μπορώ να βρω τις λίρες. Όλους αυτούς μην τους πιστεύετε. Όλοι αυτοί είναι καριόλιδες, πούστιδες, ψεύτιδες, περιμένουν από εσάς να έρθουν να σας πάρουν τις λίρες. Έχω μιλήσει πάρα πολύ, έχω φέρει πολύ κόσμο απέναντί μου, γιατί η αλήθεια δεν τους αρέσει πάρα πολλούς, γιατί θέλουν να ζουν με το ψέμα, με το παραμύθι και να πιστεύουν σε όνειρα τα οποία δεν μπορούν να τα πραγματοποιήσουν. Γι' αυτό τους λέω, αγοράστε μηχανήματα ανεγνευτές μετάλλων, όπως είναι ένα Simplex, όπως είναι ένα IBAT. Αυτή τη στιγμή έχει δώσει χαρά σε πάρα πολλούς Έλληνες, είτε βρήκανε κυβότια με σφαίρες, είτε βρήκανε ένα νόμισμα, είτε ένα σιδερένιο αντικείμενο, είτε ένα κράνος, μια κονσέρβα. Βρήκανε, γιατί τα μηχανήματα αυτά είναι ικανά. Τα άλλα μηχανήματα που έχουν στα χέρια τους δεν μπορούν να βρουν τίποτα. Έχουν βρει και λίρες. Βέβαια το Simplex που γίνεται χαμός τώρα με το μεγάλο ποινί, όσοι δεν το έχετε αποκτήσει, η εταιρεία Πολατίδης Group το έχει σε χαμηλότερη τιμή τώρα. Έχει το ποινίο πάνω, έχει μπομπό, έχει και δέχτη, για να μπορούμε να έχουμε ένα μεγαλύτερο βάθος 30 με 40 πόντους. Περισσότερο βάθος από όλα τα άλλα τα μηχανήματα. Ξεπερνάμε μερικές φορές το 1,5 μέτρο, αγγίζοντας τα 2 μέτρα με το μεγάλο ποινίο του Simplex. Το IBAT είναι ένα μηχάνημα που στέλνει μεσαίες συχνότητες, χαμηλές, ψηλές, 36 αναγνευτές μέσα σε ένα μηχάνημα. Όποιος φέρει καλύτερο μηχάνημα από το IBAT που κάνει 20.000, 30.000, 40.000, που να κάνει 20%, 20% όχι το 50%, εμείς θα του δώσουμε 10-20.000 ευρώ. Άμα μπορεί να συγκριθεί με αυτό το πολυβόλο που έχει ο Πολατίδης στο κατάστημά του. Όλοι αυτοί φοβούνται και οι εταιρείες οι ίδιες που μας βλέπουν, οι γερμανικές, οι γαλλικές, οι ισπανικές, οι αμερικάνικες, να έρθουν να τα βάλουν κόντρα με εμάς. Οι τουρκικές, όλες οι εταιρείες. Κανένας δεν μπορεί να τα βάλει με τα μηχανήματα του Πολατίδη, γιατί ο Πολατίδης δεν είναι μόνο επιχειρηματίας, είναι ένας γνήσιος χρυσοθύρας, ο οποίος έφαγε από τα παιδικά του χρόνια ως σήμερα τα σηκώτια του να ενημερώνει και σε όλα αυτά τα σεμινάρια που έχω πάρει μέρος. Πάντα ήμουν πρώτος, πάντα ήμουν ο καλύτερος, με τα λιγότερα λάθη από όλους τους άλλους επαγγελματίες χρυσοθύρες, γιατί οι άλλοι πουλούσαν μαϊμούδες, όπως συνεχίζουν να πουλάνε μηχανήματα μπαίνοντας σε ένα βράχο, μετράνε ένα πανί, έχουν άλλο μηχάνημα ανοιχτό, τα μηχανήματά τους στο εξωτερικό δεν τα παίρνει κανένας. Και κάνουν τώρα ομάδες μέσα στο Facebook, στο Instagram, στο YouTube, κάθε μέρα ξεφτιλίζονται. Αυτοί που έχουν το Facebook, το YouTube και οι ίδιοι αυτοί που πουλάνε μηχανήματα αγοράζουν τα δικά μου μηχανήματα, με τα δικά μου θέλουν να ψάξουν για θησαυρό, γιατί τα δικά τους είναι παιδικά παιχνίδια για να παίζουν τα παιδάκια σας και εκεί δεν είναι ικανά, γιατί δίνετε 1.500 ευρώ. Η εταιρεία Πολατίδης Group έφερε παιδικούς ανεγνευτές μετάλλων ασύρματους, αδιάβροχους μες στο νερό, με 130 και με 160 ευρώ. Γιατί τα μηχανήματα τους για αυτή την αξία είναι. Δεν μπορούν να αγγίξουν αυτή την αξία που έχουν αυτά τα μηχανήματα με 330 ευρώ, το Simplex που ξεθάβει θησαυρούς. Όσοι εσείς θέλετε να ψάξετε θησαυρούς και να νοικιάσετε μηχανήματα. Μην νοικιάζετε μηχανήματα. Το μηχάνημα για να δουλέψει στα χέρια σας καλά πρέπει να το έχετε 10 με 20 μέρες, να ασχολείστε κάθε μέρα. Για να βρείτε ένα θησαυρό πρέπει πρώτα να υπάρχει ο θησαυρός μέσα στη γη, δηλαδή ένα κυβότιο να υπάρχει μέσα στο έδαφος. Δεύτερον, ένα καλό μηχάνημα. Και τρίτον, ένας καλός χειριστής. Αυτά τα τρία μαζί πρέπει να δουλέψουν αρμονικά
για να έχουν το καλύτερο αποτέλεσμα. Και κάτι που δεν ξέρετε ακόμα. Η διαφήμιση του Πολατίδη γίνεται απευθείας, κοιτώντας στα μάτια, να αγοράσετε τους καλύτερους αναγνευτές μετάλλων με πολλά δώρα, όχι ένα μηχάνημα. Αγοράζει τον ένα δίσκο, αγοράζει τον δεύτερο δίσκο, αγοράζει τον τρίτο δίσκο, αγοράζει το σάκο μεταφορά, αγοράζει το πρόγραμμα, αγοράζει το άλλο, αγοράζει τον αδιάβροχο σάκο. Αγοράζει και ένα μηχάνημα που ξεκινάει από 800 ευρώ, πληρώνετε 2.000 στα άλλα καταστήματα και δεν έχετε μηχάνημα. Γι' αυτό τα κάνουμε ένα πακέτο, για να μην χάνετε χρήματα και να έχει τις καλύτερες τιμές ο κάθε πολίτης, ο κάθε χομπίστας που θέλει να αποκτήσει έναν αναγνευτή μετάλλων και από το μεγάλο κατάστημα της εταιρείας Πολατίδης Group, να είναι σε ένα πακέτο αυτά τα χρήματα και να μην ξαναδώσει ούτε ένα ευρώ. Να μην υπάρχουν καθηγητές που σκαλίζουν τα μηχανήματα. Γιατί ένα μηχάνημα που δώσαμε πήγαν κάποιοι να το φτιάξουν κάτι ανώτερο και να το κάνουν αναβάθμιση. Και λέει ο Πολατίδης δεν σας τα αναβαθμίζει, λέει αυτός της εταιρείας ο απατεώνας από τη Θεσσαλονίκη και πήγε να τους τα ρυθμίσει. Τους πήρε 250 ευρώ. Γιατί λέει ο Πολατίδης δεν σας βάζει το πρόγραμμα, θέλει να έχει μόνο το δικό του. Δεν έχει έρθει κανένα πρόγραμμα καινούριο, θα είναι δωρεάν. Μην τους πιστεύετε αυτούς τους απατεώνες, μην τους δίνετε χρήματα και ό,τι θέλετε. Μπορεί να μην με βρίσκετε εμένα στο κατάστημα γιατί έχω πάρα πολλές δουλειές. Ψάχνω κι εγώ για θησαυρούς, δεν περιμένω από εσάς να βγάλω 50 και 100 ευρώ. Εμένα το χόμπι μου είναι πάνω απ' όλα. Και όποιοι είστε τυχεροί και με βλέπετε από κοντά, και όσοι θέλετε να με γνωρίσετε από κοντά, να έχετε πάρει ένα τηλέφωνο, να με δείτε από κοντά, από μένα σαν Πολατίδης. Εσείς όλοι οι χρυσοδύρες που είστε εκεί έξω. Δεν ξέρω πώς σας βοηθάνε τα βίντεο μου. Κάτσε να πιω και λίγο νερό. Δεν ξέρω πώς σας βοηθάνε, όμως εγώ πιστεύω σας βοηθάω πάρα πολύ. Παρά να προχωράω στο βουνό, για να βλέπετε εμένα, για να έχω πολλές προβολές εγώ στο κανάλι μου. Χαίστηκα με έχω προβολές στο κανάλι μου. Αυτοί που έχετε μηχανήματα, να ανοίγετε τα προγράμματα, να τα σκαλίζετε. Όλα τα μηχανήματα έχουν 3 χρόνια εγγύηση. Είναι αδιάβροχοι αναγνευτές μετάλλων. Μπορείτε να απευθυνθείτε στο κατάστημά μας. Να παραγγείλετε. Με το ίντερνετ έρχονται στα σπίτια σας. Με προκαταβολή δεν χρειάζεται να στείλετε λεφτά. Όταν θα έρθει το courier, θα πληρώσετε το courier, θα έχει το μηχάνημα εγγύηση, θα έχει τεχνική υποστήριξη από εμάς για 3 χρόνια και φόρων ζωής. Αφού αγοράσατε το μηχάνημα από την εταιρεία Πολατίδης Group, ό,τι και να πάθει το μηχάνημα θα έχετε τεχνική υποστήριξη όχι μόνο από μένα. Από τους ανθρώπους που αφήνω δίπλα μου και πίσω μου, θα είναι για μια ζωή. Έχω φτιάξει ένα κατάστημα όπως μου το ζητήσατε. Έχω φτιάξει μηχανήματα από όλες τις εταιρείες. Κάθε χρόνο που έρχεται θα φέρουμε και ένα καινούριο μηχάνημα σε 5-6 μήνες στο κατάστημά μας. Μπορεί και σε 3 να φέρω ένα, δεν θα είναι υπερβολικά καλύτερο από αυτά που σας δείχνω. Όμως έχω στο μυαλό μου να φέρω ένα μηχάνημα θηρίο, φοβερό. Και για αυτούς που έχουν χρήματα και θέλουν να αποκτήσουν ένα μηχάνημα διαφορετικό όπως είναι το Ιβένιο, το μόνο που θέλουν να έρθουν από κοντά να το δουν στο κατάστημά μας και να το κάνουν δικό τους. Όταν μιλάμε για ένα μηχάνημα που κάνει 7.000 ευρώ, που είναι ένα μηχάνημα που έχουμε εικόνα μες στο έδαφος, βλέπουμε το αντικείμενο, μπορούμε να το διαχωρίσουμε. Ένα μηχάνημα φανταστικό, είναι η ώρα που μπορείτε όλοι να το αποκτήσετε. Έχει γίνει αναβάθμιση 2 φορές αυτό το μηχάνημα και έχει δώσει χαρά σε πιο πλούσιους ανθρώπους, αυτοί που μπορούν να πληρώσουν 7.000 ευρώ. Από μένα, σαν Πολατίδης και από την όμορφη Έδεσα, να έρθετε στον εκθεσιακό μας χώρο, να έρθετε να μας γνωρίσετε. Να μην αγοράζετε μηχανήματα μέσα από το ίντερνετ, ειδικά από καταστήματα που είναι στο εξωτερικό. Από καταστήματα που βρίσκεται πιο φθηνά τα ίδια μηχανήματα. Σίγουρα σας κοροϊδεύουν, σίγουρα είναι απατεωνίστικα. Είμαι γενικός αντιπρόσωπος Ελλάδος. Εγώ. Δεν υπάρχει άλλος να είναι γενικός αντιπρόσωπος σε μηχανήματα στην Ελλάδα, στην Όκτα και στη Μάκρο. Και σε άλλες εταιρείες όπως είναι η Γκάρετ και διάφορες άλλες. Απλώς αυτή τη στιγμή έχουν τα καλύτερα μηχανήματα αυτοί. Επιμένουν να παίρνετε τα μηχανήματα που είναι οικονομικά με 3.30. Δεν χρειάζεται να δώσετε ούτε 3.000 ούτε 70.000. Να πάρετε μηχανήματα, να κάνετε το χόμπι σας πιο όμορφο, να βρείτε ένα θησαυρό και μετά να γίνει η ζωή σας πιο όμορφη. Από την όμορφη Έδεσα και από μένα, σαν Γιώργος Πολατίδης και από το τεχνικό τμήμα της εταιρείας Πολατίδης Group, να έχουμε πάνω απ' όλα υγεία. Γεια σας.